Guys, Γιώργος εδώ και όλος αυτό το Minecraft βίντεο. Σήμερα θα ξεκινήσουμε μια survival σειρά. Δεν ξέρω αν θα πω πολύ γρήγορα. Λοιπόν, αυτή η σειρά θα την κρατήσω. Θα προσπαθήσω να την κρατήσω. Λοιπόν, πάμε. Έκαμε και food. Άμα ακούτε καμπάνες, χίλια συγγνώμη. Λοιπόν, πείτε μου αν θέλετε να κάνω και Skywars. Skywars ή τίποτα, ή survival games. Πείτε μου άμα θέλετε τέτοια mini games. Λοιπόν, μισό λεπτό. Λοιπόν, συγγνώμη που μπορεί να μην ακούγομαι καλά. Είναι επειδή δεν έχω τα ακουστικά. Και άμα δεν έχω τα ακουστικά, συνήθως δεν ακούγομαι καθόλου. Αλλά το προηγούμενο βίντεο που έκανα τα γκάρια, ακουγόμουν μια χαρά. Ήταν το village. Ποιο πάω εδώ τώρα. Λοιπόν, ευτυχώς σταμάτησαν οι καμπάνες. Μπορώ να σκόψουμε για αυτό εδώ και πάμε να δούμε. Υπάρχει village εκεί. Εκεί νομίζω είναι village. Είναι και όμως είναι village, παιδιά. Νομίζω είναι village. Είδε κρεβάτι. Λαμπουλνάκι. Ωχ. Λίγο lag. Πώς μου ζω πέταξα. Ναι. Village είναι. Τα βλέπετε αυτά εκεί κάτω. Είναι ο κύκλος. Τα βλέπετε. Τι είναι αυτό. Pumpkins. Games Down Village. Games Down Village για χάρηκα. Και άλλα well. Λοιπόν, αυτή η σειρά θα είναι γύρω στα 10 επεισόδια. Χάρηκα, νομίζω ότι υπάρχει και είναι village. Πάντως απομακρύνονται για village. Εσείς το παρατηρήσατε. Το γελαδάκι το χτύπησα. Έλα γάμο το σπίτι του Ελώνα. Τι φάση και δεν έχω χάσει ακόμα χάνκερ που το έχω. Normal. Αρνίδα πίσω, δεν το σκέτησα. Δεν το σκέτησα. Δεν είναι γελαδάκι πέρα. Και μετά θα λέω δεν έχω φαγητό. Εδώ και θα πεθάνω.
Λοιπόν, είχε από εκεί πολλά ρινιά από ό,τι είδα. Λογαγήμα πάνω τα σκοτώσει όλα αυτά. Λοιπόν, λέγα. Λοιπόν, μόλις σκοτώσουμε αυτό εδώ πέρα τα ρινιά θα τελειώσει και το βίντεο. Critical unit. Γεια. Λοιπόν, έλα εδώ. Δεν βλέπω άλλο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο θα τα πούμε στην άλλη. Γεια σας.